Σε εξέλιξη βρίσκεται το 10ο συνέδριο διαιτολογίας στο θέατρο Μπάντμιντον. Το συνέδριο άνοιξε τις πύλες του χθες με θέμα ο ρόλος των γλυκαντικών ουσιών στη διατροφή και κλείνει τις εργασίες του σήμερα. Στο θέατρο του Μπάντμιντον στο Γουδί φιλοξενείται αυτό το διήμερο το 10ο συνέδριο διατροφής διαιτολογίας με θέμα ο ρόλος των γλυκαντικών ουσιών στη διατροφή μας. Στο συνέδριο που ξεκίνησε χθες μιλούν καθηγητές από μεγάλα ευρωπαϊκά πανεπιστήμια. Της χρήσης των γλυκαντικών υλών, όσο αντίστοιχα και τις νέες πρακτικές σε θέματα που αφορούν την καταπολέμηση της παχυσαρκίας, αλλά επίσης και πρακτικές συμβουλευτικές που μας βοηθούν αντίστοιχα και εμάς τους ειδικούς να αντιμετωπίσουμε και να βοηθάμε πράγματα. Το συνέδριο απευθύνεται κυρίως σε επαγγελματίες του χώρου της διαιτολογίας. Ανάμεσα στα θέματα που θα αναλυθούν είναι και οι πρακτικές καταπολέμησης της παχυσαρκίας, αλλά και οι πρακτικές συμβουλευτικής. Στο συνέδριο θα συζητηθεί και ο ρόλος των μέσων ενημέρωσης σχετικά με την ασφάλεια των τροφίμων. Είναι μια διοργάνωση που αφορά τόσο τους επιστήμονες υγείας, διαιτολόγους, διατροφολόγους, γιατρούς, καθώς επίσης και όλους όσους είναι ειδικοί και ασχολούνται με θέματα διατροφής. Για την εξυπηρέτηση όσων θέλουν να παρακολουθήσουν τις εργασίες του συνεδρίου θα υπάρχει πούλμαν που θα μεταφέρει ανά μισή ώρα τους ενδιαφερόμενους από το σταθμό του μετρό στην Κατεχάκη προς το θέατρο Μπάντμιντον και αντίστροφα.